Από το 2004 μέχρι σήμερα, 20 χρόνια μαζί, 20 χρόνια Ελληνικό Ινστιτούτο Εξυπηρέτησης Πελατών. Πιστοί στο όραμά μας, υλοποιήσαμε με επιτυχία σειρά δράσεων και πρωτοβουλειών όπως εκπαιδευτικές δράσεις, workshops και webinars, breakfast meetings για CEOs και managers, εξειδικευμένα εκπαιδευτικά προγράμματα σε συνεργασία με το Alba Graduate Business School, συνέδριο κορυφής στην εξυπηρέτηση πελάτη, συνέδριο καλών πρακτικών στην εξυπηρέτηση πελάτη, Customer Service Open Days, Εθνική Εβδομάδα Εξυπηρέτησης Πελατών, Εθνικά Βραβεία Εξυπηρέτησης Πελατών. Σας καλωσορίζουμε στην 13η τελετή των Εθνικών Βραβείων Εξυπηρέτησης Πελατών 2022. Η βραδιά θα είναι μαγική, σε εισαγωγικά και χωρίς εισαγωγικά, περιέχει και τα δύο. Απόψε βραβεύουμε τους πρώτους των πρώτων. Είμαστε εδώ λοιπόν, πιστοί, και είμαστε μαζί σας στο ετήσιο ραντεβού για να χειροκροτήσουμε και να συγχαρούμε τους καλύτερους της εξυπηρέτησης που διακρίθηκαν στις 11 συνολικά κατηγορίες βράβευσης. Greek Excellence Awards. Ημερίδες εξυπηρέτησης πελάτη. Συνεχίζουμε πιο δυνατοί, με την ίδια ορμή, με στόχο να παραμείνουμε αντάξιοι των προσδοκιών των μελών μας για την προώθηση της άριστης εξυπηρέτησης στη χώρα μας. Σας ευχαριστούμε!